Θα συνεχίσουμε σε αυτόν τον δρόμο, όχι των αλόγιστων παροχών, αλλά παροχών πάντοτε με το σταγονόμετρο, παροχών με το μέτρο. Θα συνεχίσουμε στον δρόμο της καταπολέμησης της φοροδιαφυγής, ένας μεγάλος στόχος, εθνικός, αλλά ένας στόχος που έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα όλα αυτά τα 10 χρόνια. Θα έλεγα ότι είναι μάλλον αυτό ένα από τα success story που έχουμε ζήσει και δεν έχουμε σταματήσει λίγο να πάρουμε μια ανάσα και να δούμε πού βρισκόμαστε και να καταλάβουμε την πρόοδο που έχουμε κάνει και βέβαια να πάρουμε δύναμη και ανάσα, γιατί έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο μέχρι να φτάσουμε στον όποιο προορισμό μας. Δεν μιλάω για κανέναν ουτοπικό προορισμό στον οποίο θα αποξηράνουμε τη φοροδιαφυγή σαν να είναι κοπαίδα, έτσι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, δεν έχουν γίνει σε καμία χώρα, δεν έχει νόημα να το προσπαθήσει το στόχο. Αυτό που έχει νόημα να προσπαθήσει είναι να φτάσει στο μέσο όρο τον ευρωπαϊκό. Έχουμε ακόμα μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά, με την έννοια ότι πρέπει να περάσουμε από το 0,7, ελπίζω ότι θα πετύχουμε το 1,1 που λέει το προσχέδιο του προεκλογισμού, άρα έστω από το 1,1 στο 2,1 που έχουμε στόχο του χρόνου. Συνεπώς έχουμε ακόμα μία προσαρμογή 1% του ΑΕΠ, η οποία είναι απαραίτητη να γίνει για να σταθεροποιηθεί και το χρέος μας σε μια σταθερά και γρήγορα καθοδική τροχιά που θα μας επιτρέψει. Άρα, συνεπώς, με πάρα πολύ φιδό και πολύ μετρημένα μπορούμε να κάνουμε τις όποιες παρεμβάσεις στους φορολογικούς συντελεστές. Αυτό είναι όμως κάτι το οποίο μπορούμε να το δούμε αυτή τη στιγμή και νομίζω η ασφαλιστική αγορά πρέπει να είναι χαρούμενη, τουλάχιστον με δύο πράγματα που κάναμε και ένα που ανοίγουμε την κουβέντα να γίνει. Το πρώτο ήταν το 10% μείωση του έμφυα στις γενικές ασφαλίσεις για να έχουμε την ασφάλιση από πλημμύρα, φωτιά και σεισμό και με αυτόν τον τρόπο να δώσουμε ένα κίνητρο που είναι το ισοδύναμο, αν θέλετε, να δώσουμε το κίνητρο του φόρου ασφαλίσεων. Και το δεύτερο είναι η υποχρεωτική ασφάλιση όλων των επιχειρήσεων με τζίρο πάνω από 2 εκατομμύρια για περιεχόμενο, για μηχανήματα και για την κτηριακή τους υποδομή, δηλαδή για το απόθεμά τους. Το δεύτερο αυτό ανακοινώθηκε πάνω από 2 εκατομμύρια. Όχι, τις λεπτομέρειες θα τις δούμε. Εντάξει, το νούμερο θα αποφασιστεί, δηλαδή δεν είναι τέτοιο, νομίζω ότι θα είναι, αλλά αυτό δεν έχει μεγάλη σημασία. Το νούμερο θα αποφασιστεί και θα είναι ένα νούμερο. Πάντως, τις μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις της χώρας μας, διότι αυτές πρέπει να είναι ασφαλισμένες, είναι κρίσιμο για την ίδια την οικονομία της χώρας μας, όταν έχουμε τέτοιου είδους καταστροφές, να μπορεί η παραγωγική της δυναμική να αναπτυχθεί πάρα πολύ γρήγορα. Τώρα πια δεν είναι η εποχή της μείωσης των φορολογικών συντελεστών, όπως δεν είναι και η εποχή της αύξησης των φορολογικών συντελεστών. Είναι η εποχή της αύξησης της αποτελεσματικότητας της φορολογικής διοίκησης, ώστε να πιάσουμε μέρος της φοροδιαφυγής. Αυτό σημαίνει αντίστοιχα, γιατί η φοροδιαφυγή δεν μπορεί να πιαστεί μόνο από το κράτος, χρειάζεται και τη συνεργασία του πολίτη. Πρέπει λοιπόν και εμείς να αναδεχτούμε μέρος της ευθύνης στην περιφορά μας που μας εθαρρυνεί για να μπορέσουμε να πετύχουμε αυτό το μεγάλο στόχο και εμείς δεσμευόμαστε ότι το αποτέλεσμα της αύξησης των εσόδων θα γυρίσει σε μειωμένους συντελεστές.